κρατάω για να μην σου κόψω και τι τσίχη. Μ' αρέσει αυτός. Δεν είναι και άσχημος. Ανδρέας Βρένας. Μάλιστα. Με φλερτάρει κυριέ. Άντρες. Να κάνεις σε όσοι σου αρέσουν. Λες να μου κόψεις την τύχη. 40.000 φίλους έχω στο προφίλ μου. Παίζεις κάπου αυτό το καιρό να έρθω να σε δω. Να το και το εισιτήριο. Δεν σταματά ποτέ. Όχι. Θα το πετάξω καμιά μέρα το παράθυρο. Δεν θα προλάβεις. Σου δίνω το ελεύθερο. Πρόσεχε τι λες, ε. Σταμάτησε. Θα ξαναπάρω να είναι ανάγκη. Σε γουστάρω, ρε. Κι εγώ σε γουστάρω. Είσαι τρελός όμως, ε. Πολύ τρελός. Και ακόμα δεν έχεις την τίποτα. Wonder how long he's gonna stay. Είμαι ευτυχισμένη. Δίστο τότε, αγάπη μου. Μη θενιάδει τίποτα και δω τα όλα. Δίστο! Αυτό κάνω. Το ζω. Το ζω και που πάει. Αλλά ο έρωτας πονάει όμως, δεν υποφέρεται. Όπω. Τι δάγκωθα τη Λαμαρίνα. Ολόκληρη την έτσι την είχα δαγκώθηκε εγώ με τον Αχιλέα, μέχρι που τον παντρεύτηκα και ένιωθα τη γλύκα. Τυχερή άτυχη. Ότι τον έχει βάλει το αφεντικό του, λέει, διαχειριστή στην εταιρεία του. Στην πραγματικότητα όμως, φαίνεται να έχει εταιρεία φασόλ της μιας γυναίκας του από όλες. Πόσο γάμο θα έχει κάνει. Βασικά ένα γάμο έχει κάνει και τρία παιδιά. Πια σταυγό και κούρευτο. Κρίμα. Και ήταν ωραίο το παραμυθάκι. Ναι. Πολύ καλό για να αληθινό. Πάλι δεν ήρθε. Άλλη μια φορά που τον περίμενα. Θα είναι όμως και η τελευταία. Αρκετά παίξαμε, κύριε Αντρέα. Το παιχνίδι σου τέλειωσε. Μέχρι εδώ. Τι σε έπιασε τώρα, μωρέ. Δεν καταλαβαίνω τίποτα. Μα τι θέλεις τέλος πάντων, να μου πεις. Να μην με κοροϊδεύεις, Αντρέα, θέλω. Πότε σε κοροϊδεύσα εγώ, Πότε σε κοροϊδεύσα εγώ. Αϊ, παράτα με. Αυτό ακριβώς, Αντρέα. Σε παρατάω, λοιπόν. Τελειώσαμε! Τι είπες? Τελειώσαμε! Θα έρθεις να μου μιλήσεις, δηλαδή να μου τα πεις όλα. Και όλα θα στα πω και όλα θα στα κάνω. Τι εννοείς? Θα στα πω από κοντά. Όπως αγαπάς. Έρχομαι. Πρέπει να είμαστε γεροί παίχτες, μωρό μου, για να επιβιώσουμε σε αυτή τη ζούγκλα. Έλα να σε πάρω, Μιλένα. Α, είσαι τρελός. Για σένα. Δεν το πιστεύω. Με φύγε από εδώ. Ρε, άγγιξε με. Με φύγε που σου λέω. Σταμάτα, ντρέ. Πάρω, ρε. Η Λιτ, ξέρω ότι μας κάνει δυστυχισμένους και μας στερεί το γέλιο. Αξέπ στις χαρές της ζωής.